πρωτοκόλλου προσωρινής και οριστικής παραλαβής του έργου κατασκευή οδών κοινότητας Διονύσου. Και αυτό νομίζω δικό σου είναι, Νίκο. Ο κύριος Παπάς. Έχετε να προσθέσετε κάτι, κύριε Παπά? Ένα παλιό έργο είναι, αναφέρονται οι δρόμοι ως εισήγηση, δεν έχω τίποτα να προσθέσω. Λοιπόν, είναι το ένατο. Είναι ο κύριος Πασπουλαρίδης. Κύριο Σωτηρίου, λοιπόν. Πασπουλαρίδης μου γράφει εδώ. Πράγματι το έργο είναι παλιό, δηλαδή είχε ανατεθεί το 2005 και κατασκευάστηκε από τότε μέχρι τότε που τελείωσε, όπως λέει εδώ, το 7, ξέρω εγώ. Όμως το 15 δρόμοι είναι. Θα με το δεις. 22. 22 είναι. Γράφει 22. Όμως το πρωτόκολλο προσωρινής και οριστικής παραλαβής είναι πρόσφατο. Είναι δηλαδή του Ιουνίου, ναι. 15 Ιουνίου. Το είδα και εγώ. Μάλιστα. Εδώ... Και να μας φωτίσεις κιόλας για τόσα χρόνια αυτό δεν έχει παραληφθεί. Δεν το ξέρω αυτό, ούτε το εξετάζω αυτό. Εγώ λέω λοιπόν το εξής, ότι στο πρωτόκολλο αυτό, εάν πήγαν κάποια μέλη της Επιτροπής τους δρόμους που αναφέρουν στο πρωτόκολλο, όχι τι γράφει η μελέτη, γιατί η μελέτη έλεγε 22 δρόμους. Για τον ΑΒ λόγο όμως δεν γίνανε και 22. Κάποιοι δεν γίνανε. Κάποιοι μείναν ημιτελείς, όπως η οδού Σολομού, για κάποιους λόγους, σε πάση περιπτώσει, εκεί. Κάποιοι δεν γίναν καθόλου και προταθήκανε σήμερα, δηλαδή η οδός Γούναρη, στην τροποποίηση του τεχνικού προγράμματος, και τώρα καλούμεθα να ψηφίσουμε ένα πρωτόκολλο που λένε ότι αυτοί οι δρόμοι γίνανε. Την παραλάβαμε. Και τους παραλάβαμε κιόλα. Είναι δηλαδή, γι' αυτό και είπα προηγουμένως, σε προηγούμενο θέμα στον κύριο Παπά, κάτσε, περίμενε, θα δεις τι έργα παραλαμβάνουν στις δημοτικές τους κοινότητες. Ούτε πάνε να τα δούνε. Η δε οριστική παραλαβή έχει και την έννοια ότι έχουν σε καλή κατάσταση από πλευράς συντηρήσεως. Και σας λέω τώρα ότι είναι δρόμοι που δεν έχουν κατασκευαστεί καν. Κάποιοι από αυτούς. Η Λόφου Πνικός δεν έχει κατασκευαστεί. Άλλοι γίνανε. Εγώ δεν επιρρύπτω ευθύνες. Εγώ λέω όμως ότι θέλει μία προσοχή, διότι θα δημιουργηθούν ζητήματα εάν κάποιος δηλαδή πάρει αυτό το πρωτόκολλο και μεθαύριο, αφού κατασκευαστεί το έργο, τη Γούναρη, πει ότι εδώ έγινε μία απάτη, δηλαδή γράφουν σε χαρτιά ότι φτιάξαν έναν δρόμο που ήταν φτιαγμένος και ως απόδειξη ότι ήταν φτιαγμένος προσκομίσει το προηγούμενο πρωτόκολλο, θα βρουν τον πελάτη για κανένα άνθρωπο χωρίς να φταίνει και σε τίποτα. Διότι, παρακαλώ κύριε Πρόεδρε να αποσυρθεί, παρόλο επί της ουσίας δεν έχω αντίρρηση. Δηλαδή, αν γραφόντουσαν οι δρόμοι, δεν υπάρχει αντίρρηση. Ένα τυπικό πραγματικά θέμα είναι. Αλλά δεν μπορούμε να βάλουμε στο πρωτόκολλο. Να αποσυρθεί, πρωτού προχωρήσουμε, ο κύριος Παπάς να μου πει. Είναι λάθος διατυπωμένο να και να δείτε κάποιους δρόμους. Εντάξει, η μελέτη περιλαμβάνει αυτούς τους δρόμους. Αλλά δεν γίναν όλοι. Για κάποιους λόγους. Το Παπάλες, μπράβο. Ευχαριστούμε κύριε Σωτηρίου. Εσύ μετά από αυτά που άκουσες τα ψήφισες. Το μπράβο σε ποιον είναι, στο Παπά ή στο Σωτηρίου? Αναβάλλετε και αυτό το θέμα λόγω ελλείψεων στην εισήγηση. Συγχαρητήρια λοιπόν για... Εντάξει τώρα, μην τη διακομωδείτε τη συζήτηση τώρα. Ας είμαστε σοβαροί. Πάντα έχω θάρρος να αποδέχομαι το σωστό, κύριε Πασπουλαρίδη. Αυτοί που δουλεύουν κάνουν και λάθη, κύριε Πασπουλαρίδη, και τα αποδέχονται τα λάθη τους. Λοιπόν, θέμα 10, συνάδελφοι. Συνάδελφοι. Τελειώσαμε, το πέρασα κιόλας, ομόφωνα. Έγκριση και θέμα 10.